Ισχύει ότι για να γίνω μεσίτης πρέπει να φοράω όλη μέρα γραβάτες και σακάκια για να με πάρουν σοβαρά οι πιο αυστηροί επιχειρηματίες? Ναι, δεν βλέπεις εμένα όλη μέρα. Όλη μέρα με πουκάμισα και κουστούμια. Κοίτα, όλα μου τα 20's τα πέρασα με κουστούμι πουκάμισο. Γραβάτες δεν φόραγα. Και όλα μου τα βίντεο που έχω στο YouTube από τη δεκαετία των 20 μου είμαι με πουκάμισα. Όταν κάποια στιγμή άρχισα να αποδέχομαι ότι δεν είμαι εγώ αυτό και ότι απλά το φόραγα για να δείξω κάτι, άρχισα να φέρνω το ντύσιμό μου πια πιο κοντά σε μένα. Δεν έχει επηρεάσει πουθενά τη δουλειά μου. Ίσα θα λέγα πουλάω και καλύτερα. Έχω καλύτερα αποτελέσματα. Σημασία έχει να είσαι κομψός ή κομψή και να το ντύσιμό σου να σε εκφράζει. Ναι, δεν θα πάω με το τζιν γιατί δεν με εκφράζει. Αλλά το κομψό είναι πολύ σχετικό. Οπότε όχι, δεν χρειάζεται. Και ίσα ίσα έχουμε και πάρα πολλούς επιχειρηματίες που ντύνονται και χάλια εδώ που τα λέμε. Οπότε ξέρεις, δεν θα εκτιμήσουν απαραίτητα το ντύσιμο.